Φίλες και φίλοι, συνέλληνες, νομίζω ότι είναι πλέον καιρός, ειδικά μετά από αυτό το συγκλονιστικό γεγονός των αυτοκτονιών των νεαρών κοριτσιών στην Αθήνα και οι πρώτες δύο προχθές, αλλά και σήμερα βλέπουμε στον Πειραιά, ότι ένα μεγάλο κουδούνισμα από αυτά τα παιδιά της μετεφηβικής και εφηβικής ηλικίας ηχεί στα αυτιά όλων μας πλέον και ίσως να μην είναι απλό κουδούνισμα, αλλά καμπάνα. Είναι η χρονιά, το 2026, που πραγματικά οι Έλληνες βρισκόμαστε στα κάγκελα για πάρα πολλούς λόγους. Η σωρία των σκανδάλων, κυριολεκτικά, και των εγκλημάτων που γίνονται και με ευθύνη της παρούσας διακυβέρνησης, η οποία συμπληρώνει 7 ετία και έχουν περάσει αρκετές 7 ετίες ακριβώς σε αυτό το χρονικό πεδίο της 7 ετίας μετά τη Χούντα, όπου ουσιαστικά καταραίουν οι κυβερνήσεις της μεταπολιτευτικής Ελλάδας. Γι' αυτό νομίζω ότι θα πρέπει οι όσοι έχουμε ακόμη μια διαρκή ανησυχία, μια διαρκή ευαισθησία και συναίσθηση, να αναλάβουμε πλέον τα ενία της χώρας μας με αίσθημα ευθύνης και όχι παραδοσιακά μέσω πολιτικών κομμάτων, αλλά μέσω μιας κινηματικής λογικής, όπως εκφράστηκε τέλεια πέρσι με τα δύο επικά συλλαλητήρια των τεμπών του Ιανουαρίου και του Φεβρουαρίου του 2025, αλλά και πλέον εξελίσσονται με έναν τρόπο που ναι μεν δείχνει μια αναστολή ή παραδοσιακή αντιμετώπιση, τουλάχιστον από την πρώην πρόεδρο την κυρία Καριστιανού του Συλλόγου Θυμάτων Τεμπών, αλλά παράλληλα κάποιοι άλλοι, όπως εγώ που είμαι δικηγόρος μαζί με άλλους δικηγόρους, τον κύριο Ηλιόπουλο και άλλους, που κινούμε δικαστικά τις υποθέσεις του να αποδοθεί δικαιοσύνη στα αλλεπάλληλα εγκλήματα μετά το μεγάλο έγκλημα των Τεμπών, όπως ο Χρήστος Κωνσταντινίδης και άλλοι συγγενείς θυμάτων, έχουμε πλέον διαμορφώσει ένα πεδίο όπου μπορεί να εκφραστεί αυτή η κινηματική λογική των Ελλήνων, εκ παραλλήλου με ό,τι άλλο κομματικό επιχειρείται να εκφραστεί, σαν φωνή της συνείδησης του ελληνικού λαού, σαν χαλινάρι, σαν υπερεγώ θα λέγαμε με ψυχαναλυτικούς όρους, του ελληνικού λαού, για να μπορέσει να διαμορφώσει μια άλλη πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα. Μια κατάσταση που μέσα σε ένα κικαιώνα πραγματικά απρόσμενων εξελίξεων παγκοσμίως, από τον τρόπο που διακυβερνά ο Ντόναλντ Τραμπ την Αμερική μέχρι τους πολέμους από Ουκρανία, από Παλαιστίνη, από Ιράν και ό,τι άλλο συνεπάγεται, νομίζω ότι επειδή έχουμε πλέον και ορατούς κινδύνους από τον ιμπεριαλισμό της γείτονος χώρας εις βάρος μας και εις βάρος των θαλασσών μας, πρέπει να είμαστε σε τέτοια εγρήγορση, ώστε αν συμβεί κάτι απευκταίο μεν, αλλά πιθανότατο, δηλαδή όπως έγινε το 1974 στην Κύπρο, δηλαδή έγινε μια μεταπολίτευση που δεν ήταν μεταπολίτευση, το ίδιο πράγμα είναι, οι ίδιες οικογένειες, Μητσοτάκηδων, Καραμανλίδων, Παπανδρέου, μας διακυβερνούν, αλλά θα μπορούσε να είμαστε όμως έτοιμοι. Γιατί το 1974 δεν ήμασταν έτοιμοι. Παρά την επιστράτευση, παρά το γεγονός ότι είχαμε δυνατότητες, δεν είχαμε προετοιμαστεί. Εμείς λοιπόν από την ψυχή, αν θέλετε, του κινήματος αλληλεγγύης των Τεμπών, μέσα από μια κοινωνική αδέσμευτη πρωτοβουλία αλληλεγγύης, προσπαθούμε όχι μόνο για τα Τέμπη, αλλά για τον Ντάνιελ, για τις γυναίκες που τις σκότωσαν κυριολεκτικά από αμέλεια ή από αδράνεια αυτού του δίθεν επιτελικού κράτους, που μόνο επιτελικό δεν είναι, στα Τρίκαλα, και από όλα τα άλλα δεινά που αντιμετωπίζουμε και αντιμετωπίσαμε στις φωτιές στο Μάτι και αλλού. Πλέον είμαστε αποφασισμένοι να σώσουμε αυτή τη χώρα, όχι με την έννοια του σωτήρα ή πολιτικά συμβατικά, αλλά με την έννοια του να εκφράσουμε δυναμικά, διεκδικητικά κάτι που δεν θα κάνει τα παιδιά μας να αυτοκτονούν. Εγώ έβγαλα μέσα από τα σώψυχά μου ένα ποίημα για αυτά τα δύο κορίτσια που αυτοκτόνησαν πρώτα και ελπίζω να μην συνεχιστεί, το οποίο όποτε χρειαστεί είναι στη διάθεσή σας, μπορείτε να το δείτε στο διαδίκτυο. Θυμούμενος πόσο όμορφα ήταν τα πράγματα όταν ο μέγας συμπατριώτης μου εδώ στη Θεσσαλονίκη, από όπου μιλάμε, ο Διονύσης Σαββόπουλος, έγραφε 2-2 τα κορίτσια 2-2, με τελείως άλλο περιεχόμενο ελπίδας, νοσταλγίας, προοπτικής. Δυστυχώς, σήμερα, επειδή έχω 4 κόρες στις ηλικίες πριν και μετά από τα κορίτσια που αυτοκτόνησαν, είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος, μην μπορώντας να αντιληφθώ κι εγώ και μέσα από άλλα στραβά που συμβαίνουν στην ελληνική κοινωνία. Δηλαδή, το ότι δεν εφαρμόζεται ούτε καν ο νόμος συνεπιμέλειας σε 23.000 γονείς και πολλά άλλα που δημιουργούν τεράστια κενά στα παιδιά μας, και δεν ξέρω, επειδή έγινε άμεσα και τρίτη αυτοκτονία, αν αυτό κινδυνεύει να γίνει και μόδα, δυστυχώς. Άρα
Πρέπει εμείς οι γονείς, οι δάσκαλοι, η κοινωνία, το πολιτικό γίγνεσθε της Ελλάδας που θα πρέπει να είναι διαφορετικό και όχι συμβατικό μέσω πολιτικών κομμάτων, να μπορέσουμε να δώσουμε μια άλλη προοπτική, μια άλλη ελπίδα, μια άλλη πνοή. Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να είμαστε χέρι-χέρι σε αυτόν τον αγώνα.